Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο του Digipreneur, το podcast που εξερευνά την επιχειρηματικότητα στην ψηφιακή εποχή. Σήμερα θα αναλύσουμε τα 3 πιο δημοφιλή μοντέλα επιχειρηματικότητας στον ψηφιακό κόσμο: SMMA, Dropshipping και Print on Demand. Τρία μοντέλα που μπορούν αποδεδειγμένα να σας βοηθήσουν να δημιουργήσετε το πρώτο σας online εισόδημα. Αν σας αρέσει αυτό το επεισόδιο, μπορείτε να κάνετε like και follow τόσο στο Spotify όσο και στα social media μας για να μην χάνετε τα επόμενα επεισόδια, όπως και το υπόλοιπο υλικό που θα ανεβαίνει σε όλες τις κοινωνικές πλατφόρμες. Το πρώτο μοντέλο που θα εξετάσουμε είναι το Social Media Marketing Agency, γνωστό και ως SMMA. Πώς λειτουργεί λοιπόν αυτό το μοντέλο? Σκεφτείτε μια παραδοσιακή διαφημιστική εταιρεία. Αφαιρέστε τους υπαλλήλους και βάλτε στη θέση τους freelancers. Κάπως έτσι είστε έτοιμοι. Εντάξει, δεν είναι τόσο απλό, αλλά αυτή είναι πάνω κάτω η βασική λειτουργία του SMMA. Το μυστικό της επιτυχίας σε πολλά από τα μοντέλα online επιχειρηματικότητας είναι ένα. Και δεν είναι ούτε ο προγραμματισμός, ούτε η γραφιστική, ούτε το data science. Είναι οι πωλήσεις. Το να γνωρίζεις πώς να πουλάς είναι το α και το ω στην ψηφιακή επιχειρηματικότητα. Και είναι ένας από τους λόγους που πολλοί αποτυγχάνουν και σε αυτό το εγχείρημα. Μπορείς να έχεις το τέλειο προϊόν ή την τέλεια υπηρεσία και να βγάζεις 0 ευρώ επειδή δεν ξέρεις πώς να το πουλήσεις. Κλείνουμε με αυτή τη μικρή παρένθεση και συνεχίζουμε. Αυτό που κάνει ένα SMMA είναι να παρέχει διαφημιστικές υπηρεσίες σε επιχειρήσεις. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα διαδικτυακό κατάστημα που πουλάει ρούχα. Ερχόμαστε σε επικοινωνία με αυτή την επιχείρηση και αναλαμβάνουμε τη διαφήμισή της στα social media, Facebook, Instagram, TikTok και τα υπόλοιπα. Και η επιχείρηση μας πληρώνει ένα ποσό κάθε μήνα για τη δημιουργία και τη διαχείριση των διαφημίσεων. Μπορεί να ακούγεται κάτι απλό, αλλά το digital marketing είναι ένας κλάδος που όσο εργάζεσαι σε αυτόν μαθαίνεις και πρέπει συνεχώς να δοκιμάζεις νέες τεχνικές και τακτικές. Επίσης, η πρόκληση σε αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο δεν είναι να βρεις τον πελάτη, αλλά να τον κρατήσεις, αφού κάθε επιχείρηση για να συνεχίσει να συνεργάζεται μαζί σου θα πρέπει να βλέπει και τα ανάλογα αποτελέσματα. Να βλέπει δηλαδή ότι τα χρήματα που δαπανεί κάθε μήνα για τη διαφήμισή της να τις επιστρέφονται και με το παραπάνω. Αυτό που ονομάζουμε Return on Investment, εν συντομία ROI. Αυτή είναι η βασική λειτουργία του SMMA. Πάμε τώρα στο βασικό πλεονέκτημα. Το βασικό πλεονέκτημα μεταξύ άλλων σε αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο είναι πως μπορείτε να ξεκινήσετε με πάρα πολύ μικρό κεφάλαιο, της τάξης των 100 ευρώ. Το μειονέκτημα από την άλλη του SMMA είναι ότι είναι κορεσμένο σαν επιχειρηματικό μοντέλο, δηλαδή υπάρχουν πολλοί που το κάνουν. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει πως όλοι το κάνουν σωστά και αποτελεσματικά και σε καμία περίπτωση δεν θα έπρεπε κάποιος να αποθαρρυνθεί και να μην το δοκιμάσει για αυτό το λόγο. Αυτό ήταν με λίγα λόγια το SMMA και τώρα θα μιλήσουμε για το Dropshipping. Τι είναι το Dropshipping και ποια είναι η διαφορά μεταξύ του digital και του physical Dropshipping. Οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, έχετε σίγουρα ακούσει για αυτό το χρυσορυχείο μέσα σε πάρα πολλά εισαγωγικά που ονομάζεται Dropshipping. Το Dropshipping ή αλλιώς τριγωνική πώληση είναι η έννοια που μπορεί να κάνει ένα παραδοσιακό λογιστή να σκίσει τα πτυχία του, αφού δεν μπορεί να αντιληφθεί πώς πουλάς ένα προϊόν χωρίς να τα κουμπίσεις ποτέ. Πάμε όμως να το εξηγήσουμε. Σκεφτείτε πως θέλετε να ξεκινήσετε ένα e-shop που πουλάει ηλεκτρονικά γκατζετάκια, ας πούμε, πληκτρολόγια, ποντίκια, προτζέκτορες κτλ. Αλλά σας λείπει το εμπόρευμα. Δημιουργείτε ένα e-shop, κατά προτίμηση με το Shopify που είναι και το νούμερο 1 όσον αφορά τις online πωλήσεις και το dropshipping. Συνδέετε αυτό το e-shop με το AliExpress που είναι ένα από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο marketplace με προϊόντα από Κίνα. Προσθέτετε τα προϊόντα που σας αρέσουν στο e-shop σας με την τιμή που θέλετε να τα πουλήσετε, ανάλογα και με το ποσοστό κέρδους που θεωρείτε σωστό να βγάλετε, και κάπως έτσι είστε έτοιμοι να πουλήσετε προϊόντα online μέσα σε μόλις λίγες ώρες. Μπορεί να ακούγεται κάτι ουτοπικό και μια παγίδα, αλλά είναι αληθινό.
Αλλά όπως και με κάθε επιχειρηματική κίνηση εννοείται, έτσι και το dropshipping έχει τα θετικά και τα αρνητικά του. Ας ξεκινήσουμε με τα θετικά. Ένας αρχάριος με λίγες απαιτήσεις χρειάζεται το πολύ 20 ευρώ για να ξεκινήσει ένα e-shop για dropshipping, αφού δεν χρειάζεται κεφάλαιο για να αγοράσει εμπόρευμα και μπορεί να εκμεταλλευτεί πολλές δοκιμαστικές συνδρομές σε διάφορες πλατφόρμες για τις πρώτες του ανάγκες, όπως τη δημιουργία επωνυμίας, το λογότυπο, τα δημιουργικά για την ιστοσελίδα και άλλα. Επίσης, το Shopify παρέχει και μια προσφορά για νέους χρήστες να ξεκινήσουν το e-shop τους με μόλις 1 ευρώ το μήνα για τους πρώτους 3 μήνες. Διάστημα, κατά τη γνώμη μου, υπεραρκετό για να δει κάποιος αν του ταιριάζει το dropshipping και να δοκιμάσει διάφορα προϊόντα στρατηγικές διαφήμισης. Το μεγάλο αρνητικό του dropshipping είναι ένα και έχει ονοματεπώνυμο: χρόνοι παράδοσης. Τα προϊόντα που πουλάμε έρχονται από Κίνα, όπως προείπαμε, και μέσω του AliExpress. Αυτό σημαίνει πως ένα προϊόν μπορεί να κάνει 4 με 5 εβδομάδες για να φτάσει στα χέρια του πελάτη. Αυτομάτως αυτό συνεπάγεται με ακυρώσεις παραγγελιών, με επιστροφές χρημάτων και πολλά άλλα. Βέβαια, αυτά τα προβλήματα έχουν λύσεις με αποθήκες είτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση είτε στην Αμερική, αλλά οι λύσεις αυτές απαιτούν λίγο παραπάνω χρόνο και χρήμα. Μια εναλλακτική από την άλλη σε αυτά τα προβλήματα είναι το digital dropshipping, όπου αντί να πουλάμε φυσικά προϊόντα χειροπιαστά, πουλάμε ψηφιακά όπως e-books, videos, courses και άλλα πράγματα. Τα προϊόντα αυτά μπορούμε είτε να τα δημιουργήσουμε μόνοι μας, είτε να τα αποκτήσουμε από κάποιον τρίτο, αγοράζοντας τα πνευματικά δικαιώματα του προϊόντος, για να έχουμε και εμείς το δικαίωμα να παράγουμε χρήματα μέσα από αυτό το προϊόν. Αυτή η μορφή dropshipping εξαφανίζει τα προβλήματα που προαναφέραμε, αφού ο μέσος χρόνος παράδοσης του προϊόντος φτάνει τα 5 δευτερόλεπτα. Μόλις γίνει η αγορά στο e-shop μας, ο πελάτης το μόνο που έχει να κάνει είναι να κατεβάσει το αρχείο στον υπολογιστή του. Κάπως έτσι, μετά το dropshipping, περνάμε στο τρίτο και τελευταίο μοντέλο online επιχειρηματικότητας, που είναι το print on demand. Πώς λειτουργεί λοιπόν αυτή η διαδικασία και ποια είναι τα πλεονεκτήματά της? Το print on demand είναι ουσιαστικά το μικρό αδερφάκι του dropshipping, αφού πάλι μιλάμε για τριγωνική πώληση, αλλά σε αυτή την περίπτωση σε ένα συγκεκριμένο είδος προϊόντος, το εκτυπώσιμο υλικό. Η διαδικασία είναι σχεδόν η ίδια με το dropshipping, με τη διαφορά ότι δεν συνδέουμε το e-shop μας με το AliExpress, αλλά με μια πλατφόρμα που προσφέρει την υπηρεσία print on demand, όπως είναι το Printful ή το Printify. Δημιουργούμε ένα σχέδιο που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε πάνω στα προϊόντα μας, χρησιμοποιώντας είτε το Canva είτε το Photoshop για τους πιο τολμηρούς. Διαλέγουμε τα προϊόντα πάνω στα οποία θέλουμε να εκτυπώνεται το σχέδιο και τα εισάγουμε στο κατάστημά μας με την τιμή που θέλουμε να τα πουλήσουμε. Το Print on Demand είναι ένας πολύ εύκολος και γρήγορος τρόπος να δημιουργήσουμε το δικό μας brand ρούχων, για παράδειγμα, που προσφέρει πολύ καλή ποιότητα προϊόντων και με γρήγορους χρόνους αποστολής, αφού τα προϊόντα δεν έρχονται από Κίνα. Αυτά ήταν τα 3 πιο δημοφιλή μοντέλα online επιχειρηματικότητας. Ελπίζω να απολαύσατε αυτή την εκπομπή και να θυμάστε ότι το κάθε μοντέλο έχει τα πλεονεκτήματά του και τα ρίσκα του. Είναι σημαντικό να επιλέξετε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα στον επιχειρηματικό σας στόχο, όπως και στους πόρους σας. Επιπλέον, αξίζει να σημειωθεί πως σε καμία περίπτωση δεν παρέχουμε λογιστικές ή νομικές συμβουλές, αφού κάθε περίπτωση χρειάζεται διαφορετική μεταχείριση και πρέπει πάντα να συμβουλεύεστε το λογιστή ή το δικηγόρο σας πριν κάνετε οποιαδήποτε ενέργεια. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε σήμερα και μην ξεχνάτε να μας ακολουθήσετε σε όλα τα social media για περισσότερα νέα και ανακοινώσεις. Επίσης, περιμένουμε τις προτάσεις σας για μελλοντικές εκπομπές, αλλά και τις προσωπικές σας εμπειρίες στα σχόλια. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.